Ναι, πεκέτσα. Δώστε έξα μου πουτάνα στον δρόμο. Έλα κάθκα πες. Ναι, ελέφαντε, από δεν έρχεσαι. Εγώ, στην από Ουκραίνικα νέμνα. Ξέρεις, όχι, και σκαλά κορίτσια είναι, να μπαίπερα γιατί μεν. Εγώ πα ξέρεις, εγώ πανούντζα, απαντρεύω εγώ πα. Καλώς. Γάμεσα η κονζοή είναι, που γαλεύτα μαναχώς, τελγαρί, μετράνα ποδάρα, μετράνα τσιτσιά, μου τι παλαζένια να τμπλιάκ. Αχολίσκα καημένζα, πολλά τυραννίσμεντζα, έγραεψε στο καρδόπον που τα να γαμίσμεντζα. Έρθαμε. Ναι, πού έγκυς με, σο ψάχω. Το γαμό ψάχω τι δεν και φαίνεται. Τι σαν τα μάτια μόνο πουτανάδες σε λέπνε. Παντρέω. Συμπαναΐτσαν το πόδαν έχασα τη κλειδίτσα. Μα να ρωτήσω να ραέψω σε με κυρία κορίτσα. Ατσέψον το τρώμε. Ελέφαντε. Αστερούμε το ψυγείο. Αλλά καλά δει. Αστερούμε αλλά καντόφα είναι επίκαινα τους. Για σπάμε πες. Ui, caga, amor, την παλαζένια με caga, φορκίγα. Ελέφαντε. Ελέφαντε, πού είσαι λαδακά, ελέφαντε. Ελέφαντε. Α, τώρα, κυρίες και κύριοι, ας αφουκρούμε ένα σκερόν Europont. Ανάθεμα και τα μακρά όθηκη πελαλία τόματα με σκοτεινή ψάση να ρουθυμία. Ένα κορτσοπόνι πέμενα και συνοθεώσει. Πάντα φίλοι μαψαλά φασά μου νεγγύριμπος. Κόριτσα τριγυριστημένη πάρτε μες στη μέση. Αν θέλετε σκοτωστημένη γαπέ μαδαπές. Η τριγωνίτσα είπε με μη δάχμια. Και σόχουν και ταρασία. Γαμέθινος ευδαλής. Άγγελα να σε μaya βρήμα τα μακραή. Πώς έγκυ πάει λαλίανε. Άμα τα γιαυρή πώς έγκυ πάει λαλίανε. Καλά έλεγαν οι παλιοί. Με το χέρι να τσαφίσει. Πάω κλέφτω ένα κορίτσι να γαμώ εγώ εμέναν. Παιδιά με ρωτάτε με γιατί πίνω και κλαίω. Και να πότε και έναν άρχινο και τώρα πρώτο λέω. Ελίεν το καρτόπο μου να πάω να βρεις λαμπάδα. Γιατί κοίτα τα βρόκο μου να δάσει με εβδομάδα. Το τελευταίο το πρώτο παιδιά οντεστίο. Α, το τελευταίο μου τα βρείτε βάρα να ρεξίο. Αν δεν μ' αρέσει το κοπέτα τα κυβερνάμε. Ξέρεις να το το καμπούρα να πάλι δωράμε. Είναι μαζί να μαθαίνουν νερό με το κουτόπο. Μίλες με πέραν και χωρίς δεν ξέρω το καρδόκα. Μιχουλάσκησε. Και έτσι. Τι σου είναι τύχη με τη γαϊδουρή καηβανά γραμμένον.